Καλημέρα σας, κύριε Πιτάλη. Καλημέρα, καλημέρα σας και τους ακροατές σας. Τι κάνετε, είστε καλά? Καλά, καλά, μια χαρά. Λοιπόν, αποφασίζετε να μπείτε σε ένα δύσκολο κομμάτι της πολιτικής, στην έκθεση πάντα στην επιλογή του κόσμου και στο επίπεδο της Ευρωβουλής. Είναι γνωστό ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας δεν έχει καμία εκτίμηση προς την Ευρωπαϊκή Ένωση και φαντάζομαι το πιο κοινότοπο ερώτημα που θα σας θέτουν και όταν κάνετε περιοδίες και όταν μιλάτε είναι ότι αφού εσείς την Ευρώπη, αυτή την Ευρώπη, δεν την θέλετε με τίποτε, γιατί διεκδικείτε την ψήφο μας, τι θέλετε να κάνετε εκεί? Κοιτάξτε, πλέον από τη δράση του Κομμουνιστικού Κόμματος και των Ευρωβουλευτών που έχει εκλέξει τα προηγούμενα χρόνια ο ελληνικός λαός στην Ευρωβουλή, νομίζω ότι από την πείρα του ο καθένας μπορεί να το απαντήσει. Δηλαδή, εμείς έχουμε μια συγκεκριμένη ανάλυση σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Λέμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ένωση των μονοπωλίων της Ευρώπης, δηλαδή των μεγάλων επιχειρήσεων, των τραπεζών, των εφοπλιστών, όλων τέλος πάντων αυτών των μεγάλων μονοπωλιακών ομίλων που δραστηριοποιούνται στην Ευρώπη, έχουν κοινά συμφέροντα σε ένα βαθμό, αλλού δεν έχουν κοινά συμφέροντα. Και τέλος πάντων η κινητήριος μοχλός είναι αυτά τους τα συμφέροντα, είναι η υπεράσπιση των συμφερόντων μέσα και έξω από την Ευρώπη. Και λυκοσυμμορία την έχετε πει την Ευρωπαϊκή Ένωση. Λυκοσυμμαχία, ναι. Ναι, λυκοσυμμαχία, σωστά. Λυκοσυμμαχία, ναι. Γιατί την είπαμε έτσι όμως? Γιατί υπόσχονταν μια Ευρωπαϊκή Ένωση που θα ήταν το απάνεμο λιμάνι για τους λαούς. Αλλά στην πραγματικότητα, αν δει κάποιο τα στοιχεία, θα δει ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή τη στιγμή έχει 16,6 εκατομμύρια ανέργους. Εκατομμύρια είναι στη μερική απασχόληση. 113 εκατομμύρια, σύμφωνα με τα τελευταία στοιχεία που δίνει η Eurostat, ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας. Σώνεται και αυτή η Ευρωπαϊκή Ένωση που περιγράφεται, ή πρέπει να αλλάξει ριζικά ή και να διαλυθεί και να φτιαχτεί κάτι άλλο? Κοιτάξτε, κατά τη γνώμη μας, η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν βελτιώνεται προς όφελος των λαών. Δεν μπορεί να γίνει φιλολαϊκή, ούτε να εκδημοκρατιστεί, όπως λέει για παράδειγμα ο ΣΥΡΙΖΑ, γιατί είναι ένωση κρατών που εκφράζει τα συμφέροντα μεγάλων επιχειρηματικών ομίλων και μονοπωλίων, που στη σημερινή φάση που έχει σκληρύνει ο ανταγωνισμός μεταξύ των ευρωπαϊκών μονοπωλίων, των μονοπωλίων της ΗΠΑ, της Ιαπωνίας, της Κίνας και της Ρωσίας, κοιτάξτε να δείτε, το χτύπημα των λαϊκών συμφερόντων, είτε αυτά έχουν να κάνουν με το δικαίωμα στην εργασία, είτε με κοινωνικά δικαιώματα, στην υγεία, στην παιδεία κτλ., προκειμένου να μειωθεί το κόστος συνολικά, είναι, πώς να το πω, είναι στο πλαίσιο του διεθνούς ανταγωνισμού. Στην καθημερινή ατζέντα. Εκεί, ένας ευρωβουλευτής, λοιπόν, εσείς διεκδικείτε την ψήφο κυρίως όσων στηρίζουν το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας ή όσων υποστηρίζουν και αυτή την ανάλυση, όχι απαραίτητα στενό κομματικό ακροατήριο. Ένας ευρωβουλευτής λοιπόν του ΚΚΕ πάει στην Ευρωπαϊκή Ένωση για να παίξει άμυνα, με συγχωρείτε για το λαϊκό τρόπο της έκφρασης, ή μπορεί να κάνει και περισσότερα? Όχι, ίσα ίσα, εμείς δεν παίζουμε άμυνα. Τι θέλω να πω, απευθυνόμαστε σε κάθε άνθρωπο ο οποίος βλέπει αυτή τη στιγμή έξω από τα όρια αυτά τα οποία έχουν τεθεί με το ζήτημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα δυσπιστία για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το ευρωβαρόμετρο το τελευταίο έλεγε ότι η Ελλάδα έχει τα χαμηλότερα ποσοστά σε εμπιστοσύνη στην Ευρωπαϊκή Ένωση και αυτό είναι λογικό. Αλλά αυτή η εμπιστοσύνη για να μπορέσει να είναι κάτι δημιουργικό και να μην πάει χαμένη ή ακόμα να μην βγει σε δρόμους τέλος πάντων του γενικότερου ευρωσκεπτικισμού ή και στην ακροδεξιά που είναι επίσης. Και στην ακροδεξιά. Σας ανησυχεί αλήθεια για αυτό το φαινόμενο σε ευρωπαϊκό επίπεδο? Κοιτάξτε, το φαινόμενο αυτό σε ευρωπαϊκό επίπεδο μας ανησυχεί, να το πούμε έτσι, αλλά εμείς ξεκάθαρα όλα από τα προηγούμενα χρόνια, ήδη από τις αρχές του 2000, όταν είχε κατατεθεί το αντικομμουνιστικό μνημόνιο, έτσι το είχαμε βαφτίσει, ένα μνημόνιο δηλαδή της επίσημης πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης που εξισώνει το φασισμό με τον κομμουνισμό, έχουμε προειδοποιήσει ότι τέτοιου είδους εξισώσεις, αυτή η επίσημη πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δίνει αέρα σε τέτοιες δυνάμεις. Και είναι, οπότε, και ενδιαφέρον, συγγνώμη σας διακόπτω, αλλά είναι απολύτως σχετικό αυτό που θα πούμε, ότι το 70% των Ρώσων αξιολογεί θετικά το ρόλο του Στάλιν, σύμφωνα με δημοσκόπηση του Ερευνητικού Ινστιτούτου Levada Center το Μάρτιο. 70% στη σημερινή Ρωσία.
πιστεύω τέλος πάντων κάθε λαός μπορεί να κρίνει την ιστορία του, την ιστορία του. Το Κομμουνιστικό Κόμμα είναι το κόμμα εκείνο που έριξε ματιά στο παρελθόν, στην ιστορία των κρατών αυτών που έκαναν το βήμα, πέρασαν, άφησαν πίσω τους το καπιταλιστικό σύστημα και έχτισαν την πρώτη προσπάθεια του ανθρώπου για τον σοσιαλισμό. Έριξε ματιά σε αυτό το παρελθόν επιστημονικά. Και τα συμπεράσματα τα οποία βγαίνουν είναι ότι οι λαοί αυτοί σε τελείως διαφορετικές εποχές γνωρίσανε πρωτόγνωρα, να το πούμε, γνωρίσαν πρωτόγνωρα ωφέλη από ένα τελείως διαφορετικό κοινωνικο-οικονομικό σύστημα που στο επίκεντρό του είχε πρώτα απ' όλα τον εργαζόμενο και τα συμφέροντά του. Τώρα, τέτοια στοιχεία υπάρχουν πολλά. Συμφωνούμε και εμείς αυτά, αλλά πιστεύουμε ότι το σημερινό, αυτό που πρέπει να κρίνει σήμερα ο κάθε εργαζόμενος, ο κάθε φτωχός αυτοαπασχολούμενος, ο κάθε αγρότης, είναι με βάση την εμπειρία που έχει από τη ζωή του. Και η ζωή του στα όρια της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν μπορεί να χωρέσει. Εκτός αυτό... Ευρωπαϊκής Ένωσης, δηλαδή, θα έχει καλύτερες δυνατότητες και πιθανότητες. Εδώ είναι που το Κομμουνιστικό Κόμμα έχει διαφορά με όλους τους άλλους, που μπορεί να λένε είτε να φύγουμε από την Νομισματική Ένωση και μόνο, είτε τέλος πάντων να φύγουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση και να ενταχθούμε σε άλλες υπεριαλιστικές ενώσεις. Εμείς ξεκαθαρίζουμε και λέμε ότι για να έχει όφελος ο λαός, αυτή τη στιγμή σε ό,τι επιλογή και να κάνει, πρέπει να το συνδυάσει με την πάλη για ένα τελείως διαφορετικό σύστημα στην οικονομία και στην κοινωνία. Δηλαδή πρέπει ο ίδιος να γίνει κυρίαρχος και αφέντης στον τόπο του, να εκμεταλλευτεί τα ωφέλη τα οποία έχουμε και σαν χώρα, πλουτοπαραγωγικές πηγές, κλίμα κλπ. Να τα εκμεταλλευτεί εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, έτσι. Εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης προφανώς, αλλά με άλλη εξουσία, με εξουσία στην οποία κουμάντο αυτή τη στιγμή θα κάνει ο λαός. Και... αν δεν γίνει αυτό, είτε εντός είτε εκτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το αποτέλεσμα θα είναι το ίδιο και είναι το ίδιο το αποτέλεσμα το οποίο βιώνει σήμερα. Και επίσης ένα ερώτημα που θα το έχετε ακούσει, γιατί είναι απολύτως σχετικό με αυτό που λέτε. Όταν η Ευρώπη συνασπίζεται σε επίπεδο εταιριών ή κεφαλαίου, όπως είπατε, για να αντιμετωπίσει παγκόσμιες δυνάμεις όπως η Κίνα ή οι Ηνωμένες Πολιτείες, μπορεί μια χώρα να σταθεί οικονομικά απέναντι σε αυτούς τους κολοσσούς που έχουν ρίξει τα μεροκάματα, που έχουν κάνει όλα αυτά με μια διαφορετική προσέγγιση? Δηλαδή βλέπουμε ότι η Βρετανία πάει να βγει και τελικά δεν μπορεί να βγει από την Ευρωπαϊκή Ένωση και μιλάμε για μια οικονομία άλλου επίπεδου. Ακριβώς. Αυτό το ερώτημα που κάνετε είναι πολύ σωστό, αλλά αυτό το ερώτημα πρέπει να στραφεί προς αυτούς οι οποίοι λένε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση μπορεί να αλλάξει, αν αλλάξουν απλά οι συσχετισμοί, αν αλλάξουν, ξέρω εγώ, και έρθουν σοσιαλδημοκρατικές δυνάμεις στην πλειοψηφία κτλ. Αυτό το οποίο λέει το ΚΚΕ είναι... επειδή παίρνει υπόψη αυτή την πραγματικότητα που περιγράψατε εσείς τώρα και την περιγράψατε πολύ καλά, ότι είναι Ένωση των Μονοπωλίων η Ευρωπαϊκή Ένωση, εμείς παίρνουμε υπόψη μας και λέμε ότι ριζικές αλλαγές που μπορεί να γίνουν σε μια χώρα με το λαό πρωταγωνιστή θα έχουν θετικό αποτέλεσμα και αντίστοιχα αποτελέσματα και σε άλλες χώρες. Και πιστεύουμε ότι οι λαοί δεν έχουν τίποτα να φοβηθούν, ούτε ο ελληνικός ούτε κανένας λαός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και ότι αν βάλουν φαρδιά πλατιά την σφραγίδα τους και την υπογραφή τους στις εξελίξεις, μπορούν να συμμαχήσουν μεταξύ τους. Δηλαδή δεν βάζουμε εμείς θέμα η Ελλάδα να είναι μόνη τους, ούτε κανέναν απομονωτισμό. Αυτό το βάζουν αυτοί που θέλουν να τρομάξουν, γιατί σε αυτή τη φάση δεν μπορούν να πείσουν ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι το μέλλον για τους λαούς. Μάλιστα. Και προσπαθούν να τρομάξουν. Κύριε Βιτάλη, να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Να πω μια κουβέντα μόνο για το ζήτημα των ευρωβουλευτών. Σε μισό λεπτό, άμα μπορείτε, γιατί μας διώχνουν. Σε μισό λεπτό. Ωραία. Το Κομμουνιστικό Κόμμα έχει μόνο δύο ευρωβουλευτές τα τελευταία χρόνια. Αυτοί οι δύο ευρωβουλευτές, με τη δράση τους μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο, κατάφεραν να παίξουν επίθεση, όπως είπανε πριν, και ανέδειξαν στον ελληνικό λαό πώς, ας πούμε, αποφασίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση για τα ζητήματα των έργων υποδομής. Ανέδειξαν ότι στη λογική του κόστους-οφέλους δεν προωθούνται, για παράδειγμα, έργα υποδομής, αντιπλημμυρικά, αντιπυρικά, αντισεισμικά έργα σε περιοχές όπου είναι χαμηλής επικινδυνότητας. Μάλιστα. Και χαμηλής επικινδυνότητας εννοούν τις περιοχές που δεν έχουν μεγάλες επιχειρήσεις, δεν έχουν VIPs, πλούσιους να μένουν εκεί πέρα.
και έτσι μένουν απροστάτευτες περιοχές όπως το Μάτι, όπως η Μάνδρα κλπ. Μάλιστα. Κύριε Βιτάλη, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Ναι. Να στηρίξουν το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος. Σας ευχαριστούμε. Ευχόμαστε καλή επιτυχία στην προσπάθειά σας. Την καλημέρα μας. Να είστε καλά. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ.